Παναγιώτη, δείξε μου ό,τι θες. Πρέπει να μάθω ό,τι πρέπει για να βλέπω βιντεάκια βοηθητικά και καλά. Το ξέρω, αυτό είναι καλό περιεχόμενο, γι' αυτό πρέπει να κάνω το καλό το περιεχόμενο. Πρέπει να κάνω το καλό, πρέπει και να είμαι τόσο καλός. Το ξέρω, παιδιά. Ήθελα να σας πω ότι σήμερα έκανα επιτέλους το καινούργιο μου intro. Γιατί όσοι έχετε δει το βιντεάκι μου, δεν φαίνεται, αλλά έφαγα copyright. Έφαγε ή τη monetize copyright η μουσική. Και έτσι έβαλα μια δική μου μουσική, να είμαι με τον Λεωνίδα και με τον ο οποίος θα το γνωρίσετε τώρα. Λέγεται Πανούς Μάξκο hot.com. Αυτός ο φίλος μας τον είχατε δει για πρώτη φορά σε ένα βίντεο το οποίο είμαστε στη Σαλαμίνα, γι' αυτό το λόγο άλλαζα και στούντιο. Εγώ συνέχεια αλλάζω στούντιο γιατί είμαι αποφασιστικός. Δεν μ' αρέσει να έχω στούντιο. Εμένα μ' αρέσει τα κανονικά τα. Παιδιά, θέλω να σας πω τελευταία, κάποια άτομα δεν έχουν κάνει subscribe. Γιατί θα προσπαθήσω κάπως να αλλάξω το όνομά μου και άμα καταφέρω να μπορείτε να κάνετε αναζήτηση και να με κάνετε subscribe απλά. Όταν το κάνω, ένα κουμπάκι είναι απλά, φίλε. Όταν το κάνω αυτό το πράγμα και σας ειδοποιήσω φυσικά, θα σας πω να κάνετε όλοι subscribe και θα φτιάξω ένα βίντεο. Γεια σας.